Καταρχάς θα ήθελα να σας καλησπερίσω όλους και να σας πω καλώς ήρθατε, κυρίως αυτοί που είναι εκτός ενορίας, γιατί οι ενορίτες είναι το σπίτι τους εδώ. Έτσι. Οπότε καλωσορίζουμε αυτούς που δεν είναι το σπίτι τους και ανήκουν σε κάποια άλλη ενορία. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση του ναού μας. Σήμερα έχουμε την ευλογία και τη χαρά και τη τιμή για μία ακόμα χρονιά, γιατί τον είχαμε και πέρυσι τον πατέρα Αγαθάγγελο. Έχουμε λοιπόν την τιμή και τη χαρά να τον έχουμε μαζί μας και φέτος. Και τον έχουμε από χθες το απόγευμα. 5 με 6 μίλησε στα παιδιά του Γυμνασίου και του Λυκείου, 6 με 7 στον κύκλο της Πρεσβυτέρας για τις νέες μητέρες. Σήμερα συλλειτουργήσαμε και μίλησε στο ναό μας. Μετά πήραμε το καφεδάκι δίπλα και ξανά μίλησε. Οπότε θα έλεγα έτσι, το βγάλαμε το λάδι όπως λέμε συνήθως. Και σήμερα τώρα το απόγευμα θα απευθύνει μια ομιλία σε όλους μας με αγάπη. Τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα για τον κόπο και τη θυσία την οποία έχει κάνει. Όσοι δεν έχετε γνωρίσει και δεν έχετε ακούσει, ο πατήρ Αγαθάγγελος είναι βέβαια Πελοποννήσιος, αν δεν κάνω λάθος από την Καλαμάτα, τα περίπου Αρκαδία. Ναι. Είναι Πελοποννήσιος. Κάτι είναι αυτή, βγαίνει λίγο, είναι πώς θα το κάνετε λίγο. Σπούδασε πρώτα φυσικός και κατόπιν την θεολογική σχολή και στη συνέχεια σπούδασε ανώτερες σπουδές που στο μοναστήρι κάτω από την εποχή του μακαριστού επισκόπου Πρεβέζης του Μελετίου, ενός Αγίου ανθρώπου. Εγώ έτυχε να τον γνωρίσω και όσοι τον έχετε γνωρίσει και έχετε ακούσει ότι πραγματικά επρόκειτο για έναν Άγιο άνθρωπο. Εκεί λοιπόν σπούδασε κάτω στην υπακοή, στην ταπείνωση από τον γέροντά του τον επίσκοπο. Είναι από τους πατέρες της αδερφότητος που ζουν στο μοναστήρι του προφήτου Ηλιού Πρεβέζης. Πέρυσι είχαμε κάνει και είχαμε διοργανώσει με 2 λεωφορεία και πήγαμε μια εκδρομή και επισκεφτήκαμε και το μοναστήρι. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη του και για τη θυσία του και αφού του ευχηθούμε καλή δύναμη και σε λίγο που αρχίζει και το στάδιο των ερετών και Μεγάλη Σαρακοστή, να το χαρίζει και αυτού και την αδερφότητα, υγεία, προκοπή, πνευματική κυρίως. Και να πούμε πάλι ότι θα σας περιμένουμε και άλλη φορά, αν σας αρέσαν τα τρίκια, αλλά και αν σας περιποιηθήκαμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Πάτερ, για τα καλά σου λόγια. Παρακαλώ να εύχεστε και για μένα και για την αδερφότητά μου, γιατί είμαστε όλοι κρίκοι μιας αλυσίδας, το ξέρετε πολύ καλά, και καθώς έχουμε ο ένας την ανάγκη του άλλου. Σας ευχαριστώ. Το θέμα που διαβάσατε είναι λίγο, δεν είναι ακριβώς έτσι όπως το περιμένουμε, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο είναι αρκετά πνευματικό, έστω και αν δεν για το θέμα της αυτοεκτίμησης, και αξίζει έτσι να το δούμε και να το παρακολουθήσουμε, γιατί είναι η ρίζα πολλών θεμάτων και είναι καλό κανείς να επισημάνει μερικά πράγματα στον εαυτό του που να τα προσπαθήσει. Το θέμα είναι η σημασία της αυτοεκτίμησης στη δημιουργία μιας υγιούς σχέσης. Θα αρχίσουμε με ένα παραμύθι. Τα παραμύθια λένε αλήθειες και όχι μόνο αποδίδουν συμβολικά την πραγματικότητα με πολύ βαθύ, ζωντανό και παραστατικό τρόπο, αλλά και διδάσκουν επαγωγικά. Ένας βασιλιάς πάει στον κήπο του και βλέπει πως τα δέντρα, η θάμνη και τα λουλούδια του ξεραίνονται. Η Βελανιδιά λέει πως ξεραίνεται γιατί δεν μπορεί να είναι τόσο ψηλή όσο το πεύκο.
Γυρίζει προς το πεύκο και το βλέπει πεσμένο κάτω, γιατί δεν μπορεί να κάνει στα φύλλα όπως το αμπέλι. Και το αμπέλι ξεράθηκε γιατί δεν έκανε λουλούδια σαν την τριανταφυλλιά. Βλέπει την τριανταφυλλιά να κλαίει γιατί δεν είναι γερή και δυνατή σαν τη βελανιά. Και ξάφνου βλέπει ένα τροπιστικό φυτό, τη φρέζια, γεμάτη άνθη και πιο δροσερή από ποτέ. Τι ρωτάει ο βασιλιάς. Πώς γίνεται και αναπτύσσεσαι τόσο καλά μέσα σε αυτόν τον μαραμένο και θλιβερό κήπο, και το λουλούδι του απαντάει. Είχα σχεδόν ξεραθεί γιατί απογοητεύτηκα πολύ. Σκέφτηκα ότι δεν έχω ποτέ την αρθρωτιά και το μεγαλείο ενός πεύκου που κρατάει το πράσινο χρώμα του όλο τον χρόνο, ούτε την ομορφιά ενός τριαντάφυλλου ή τους γλυκούς καρπούς του αμπελιού. Έτσι, απελπισμένο καθώς ήμουν, ήθελα να πεθάνω κι εγώ. Τότε θυμήθηκα ότι εσύ είχες επιλέξει να με βάλεις εδώ, να με ποτίζεις και να με φροντίσεις. Μου έδωσες τόσο μεγάλη σημασία, όσοι και στο πεύκο, στο αμπέλι και στο τριαντάφυλλο. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα ότι με θέλεις όπως και τα άλλα φυτά. Θέλεις όμως να είμαι ο εαυτός μου και να εκπληρώσω το ρόλο μου μέσα σε αυτόν τον κήπο, δηλαδή να τον πλουτίζω με τη δική μου ομορφιά και με το δικό μου άρωμα. Έτσι είπα μέσα μου. Θα προσπαθήσω να είμαι φρέσκια, όσο μπορώ καλύτερα. Και αποφάσισα να αγαπώ τον εαυτό μου όπως είμαι και να συνεισφέρω όσο μπορώ για να κάνω αυτόν τον κήπο πιο ευχάριστο και πιο όμορφο. Αυτό το υπέροχο παραμύθι κρύβει συγκλονιστικές αλήθειες. Δεν θα προλάβουμε να τις δούμε όλες. Περιοριζόμαστε σε αυτές που κατά τη γνώμη μας αφορούν το Θεό μας. Η σχέση με τον Θεό. Καταρχήν, είναι ολοφάνερο ότι η υγιής αυτοεκτίμηση πηγάζει από μια θεμελιώδη έτεροεκτίμηση. Πριν αρχίσω εγώ να βλέπω πόση αξία έχει ο εαυτός μου, πριν καν να σκεφτώ πώς και πόσο πρέπει εγώ να εκτιμώ τον εαυτό μου, κάποιος άλλος, όχι απλώς μου έδωσε αξία, αλλά και με έφερε από την ανυπαρξία σε ύπαρξη. Με φύτεψε στον κήπο του, με εγγενεί τη δυνατότητα να αναπτυχθώ σε κάτι πολύ όμορφο. Όμορφο, όχι μόνο για μένα, αλλά και για τους άλλους. Ή, για να το πούμε ακόμα πιο σωστά, με έφτιαξε έτσι ώστε να γίνω τόσο όμορφος και ευτυχισμένος όπως αυτός. Δηλαδή με έφτιαξε για να του μοιάσω. Και μου είπε ότι τότε μόνο θα είμαι αληθινά όμορφος, ζωντανός και ευτυχισμένος, όταν είμαι σε σωστή σχέση με εκείνον και με τα άλλα λουλούδια και δέντρα του κήπου του. Όλα τα λουλούδια και δέντρα του κήπου του. Ακόμα και τα μαραμένα. Άρα έχω βιαστεί από εκείνον και για ένα σκοπό που μου δίνει τεράστιες και αιώνιες διαστάσεις. Με μια λέξη μου δίνει θεϊκές διαστάσεις. Συμπέρασμα. Χωρίς σωστή σχέση με εκείνον που είναι η αιτία και ο σκοπός της ύπαρξής μου, δεν μπορώ ποτέ να αποκτήσω αληθινή εικόνα του εαυτού μου, δεν μπορώ ποτέ να εκτιμήσω τον εαυτό μου σωστά, δεν μπορώ ποτέ να έχω σωστή αυτοεκτίμηση. Στο σημείο αυτό έχουν ακουστεί κάποιες ενστάσεις, τις οποίες ανακεφαλαιώνει μια επιστολή του ένας κορυφαίος Γάλλος διανόμενος, ο Ζακ Ριβιέρ. Ο Ριβιέρ ήταν σπουδαίο κριτικό πνεύμα, δοκιμιογράφος, εκδότης περιοδικού, καθηγητής της φιλοσοφίας, ένας από τους σπουδαιότερους παράγοντες της πνευματικής ζωής της Γαλλίας αμέσως μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σε μια επιστολή του λοιπόν στον ποιητή και θεατρικό συγγραφέα Πολ Κλοντέλ γράφει: «Διστάζω να πλησιάσω τον Χριστό, γιατί φοβάμαι μην με ευνουχίσει πνευματικά. Φοβάμαι μην ελαττωθούν οι ικανότητές μου. Φοβάμαι τον στραγγαλισμό του ταλέντου μου». Πριν ακούσουμε την απάντηση του Κλοντέλ, ακούστε κάτι που είπε κάποιος και ταιριάζει εδώ γάτα.
Μπορούμε εύκολα να συγχωρήσουμε ένα παιδί που φοβάται το σκοτάδι. Η αληθινή τραγωδία της ζωής όμως είναι όταν οι ενήλικοι φοβούνται το φως. Ο χριστιανός λοιπόν Κλοντέλ το απάντησε. Γέλασα διαβάζοντας την επιστολή σου. Λοιπόν φίλε μου, αν θελήσεις να γνωρίσεις τον Χριστό σωστά, θα αποκτήσεις έναν απαιτητικό φίλο που δεν θα σε αφήσει σε χλωρό κλαδί. Θα σου ζητάει και κυρίως θα σε βοηθάει να αναπτύξεις τις ικανότητες και τα ταλέντα σου στο έπακο. Ο Χριστός είναι η ζήνη που δεν ησυχάζει αν δεν ζυμώσει όλο το φύλλο. Είναι ο μούστος που σπάζει όλα τα νεκρά δοχεία μέσα στα οποία μπαίνει. Μόνο ζωντανοί άνθρωποι μπορούν να δεχτούν μέσα τους το πνεύμα του Χριστού και έτσι μπορούν να δώσουν το πιο δυνατό κρασί. Αυτά το απάντησε ο μεγάλος Κλοντέλ. Εμείς ξέρουμε ότι το κρασί συνήθως κάνει τον άνθρωπο να θολώνει και όχι απλώς να έχει μια παραφουσκωμένη αυτοεκτίμηση, αλλά να φτάνει να πιστεύει ότι είναι ο Μέγας Αλέξανδρος ή ο Μέγας Ναπολέων. Το κρασί όμως που ζυμώνεται μέσα μας όταν ελεύθερα δεχτούμε το μούστο του Χριστού, δηλαδή το Ευαγγέλιό του, μας οδηγεί σε μια πολύ νυφάλια μέθη. Μόνο όταν μεθύσει ο άνθρωπος από αυτό το κρασί, μόνο τότε έχει αληθινά σώα στα σφαίρας και μόνο τότε μπορεί να εκτιμήσει σωστά τον εαυτό του. Δηλαδή, να αποκτήσει σωστή αυτοεκτίμηση. Ο νεαρός Ριβιέρ είχε παραφουσκωμένη την αυτοεκτίμηση του. Πίστευε ότι τα πολλά ταλέντα και οι ικανότητες του όχι απλώς δεν είναι δώρα του Θεού, αλλά και ότι απειλούνται από τον Χριστό. Έτσι θεωρούσε το χτίσιμο σχέση με τον Χριστό κάτι το καταστροφικό. Όταν όμως γνώρισε αληθινά τον Χριστό με τη βοήθεια του Κλοντέλ και όταν γνώρισε αληθινά και εκτίμησε τον εαυτό του κάτω από το φως του Χριστού, έγραφε στο ημερολόγιο του: πόσο συγκίνηση νιώθω, Χριστέ μου, όταν βλέπω να πέφτει κάποιος στα δίχτυα σου, όπως έπεσα κι εγώ, και ακόμη πόσο τιμή νιώθω όταν βλέπω ότι με κάνεις ψαρά για να φέρω στα δίχτυα σου και άλλες ψυχές. Το δεύτερο συμπέρασμα, μια από τις μεγαλύτερες τιμές στο τιμολόγιο της ανθρώπινης αυτοεκτίμησης είναι η αίσθηση ότι είναι ψάρι που πιάστηκε στα δίχτυα του Χριστού. Εννοείται με τη θέλησή μου, γιατί μόνο εκούσια μπορεί να πιαστεί κανείς στα δίχτυα του Χριστού. Και φυσικά, ο Χριστός δεν μας θεωρεί χαζά ψαράκια που πιάνονται για να καταλήξουν στο πηγάδι. Μας περιμένει να πέσουμε εκούσια στα δίχτυα του για να μας χαρίσει την ύψιστη τιμή να γίνουμε παιδιά του και από τώρα κληρονόμοι της βασιλείας του, δηλαδή κατά χάριν Θεοί. Επομένως, η υγιής αυτοεκτίμηση μόνο κάτω από το φως μπορεί να νοηθεί. Μόνο κάτω από το φως του βασιλέα του κόσμου, ο οποίος μας φύτεψε στον κήπο του, δηλαδή μας έκανε μέλη της Εκκλησίας του και μας χάρισε όλα εκείνα που είναι απαραίτητα και αρκετά για να μπορούμε να ανθίσουμε και να καρποφορήσουμε και τελικά να γίνουμε κάτι απερίγραπτα μεγάλο, κάτι ασύλληπτα αλλά υπαρκτό, να γίνουμε συγκερνόμοι μαζί του με αυτόν του υπέροχου αυτού βασιλικού κήπου. Η σχέση μας με τους άλλους. Φεύγουμε από τη σχέση μας με τον Θεό και πάμε στη σχέση μας με τους ανθρώπους. Και ενώ η υγιή σχέση μας με τον Θεό απειλείται συνήθως από την παραφουσκωμένη μας αυτοεκτίμηση, δεν έχω ανάγκη κανένα Θεό, εγώ είμαι Θεός του εαυτού μου, εγώ ορίζω ότι είναι καλό και κακό και άλλα τέτοια εωσφορικά, η υγιή σχέση μας με τους άλλους απειλείται συνήθως από μία χαμηλή αυτοεκτίμηση. Αναγκαστικά θα σταθούμε λίγο στη βασικότερη ίσως αιτία της χαμηλής αυτοεκτίμησης, που είναι ένα μεγάλο, συχνά ιστορικό απόρριψης από την παιδική και όλα ηλικία. Η πατολογικής απόρριψη των παιδιών από τους γονείς καθορίζει την αυτοεκτίμησή τους και τις μετέπειτα σχέσεις τους. Ας ακούμε κάποιες εξομολογητικές μαρτυρίες. Ο γνωστός συγγραφέας Νίκος Δήμου, νομίζω είναι Μακαρίτης,
Μιλώντας με τον πατέρα του γράφει μερικά. Ο πατέρας μου ποτέ δεν με άφησε να τον πλησιάσω. Στεκόταν πάντα από μακρός. Σαν μεγάλο βουνό. Μου προκαλούσε αγανάκτηση όταν με πίεζε για το αδύνατο. Κάποια φορά που του έφερα πολύ καλούς βαθμούς από το σχολείο φώναξε. Ο γιος του Γρηγόρη Δήμου δεν παίρνει 19 και 3 δέκατα, παίρνει 20. Πόσοι άραγε γονείς, επειδή αυτοί δεν πέτυχαν τους στόχους τους, προβάλλουν τα ανεκπλήρωτα όνειρά τους στα παιδιά τους και τα πιέζουν για το αδύνατο, προκαλώντας ανεπανόρθωτες αναπηρίες στην αυτοεκτίμησή τους. Ας δούμε και τι γράφει ένας άλλος πιο διάσημος συγγραφέας, ο Φραντς Κάφκα. Γράφει ο Κάφκα στο γράμμα προς τον πατέρα του. Νωρίς μου απαγόρευσες να μιλάω, φωνάζοντας δεν ανέχομαι ούτε λέξη αντιλογίας και το υψωμένο σου χέρι να απειλεί. Έτσι απόκτησα μπροστά σου ένα κομπιασμένο ταραυλό είδος ομιλίας. Σιγά σιγά βουβάθηκα ολότελα, χωρίς να λαμβάνεις υπόψη σου τα αισθήματά μου και χωρίς να προσέχεις την κρίση μου, με έλευσες, με βρυσές και εξευτελισμούς. Και τι κατάφερες? Απόκτησες για μένα την ενηγματικότητα που έχουν όλοι οι τύρανοι. Αυτός ήταν ο πατέρας του Κάφκα. Ποια αυτοεκτίμηση μπορεί να αποκτήσει ένα παιδί όταν μεγαλώνει με τον τρόπο να ανοίξει το στόμα του, γιατί ο πατέρας του το έπεισε πως ό,τι και να πει είναι παραπάνω και έξω. Κάτι παρόμοιο συνέβη και με τον ηθοποιό Πίτερ Φόντα, ο οποίος περιγράφοντας πόσο ψυχρός και απόμακρος ήταν ο πατέρας του, λέει: περνούσαμε μαζί ατέλειωτες ώρες σιωπής. Ενοχλούνταν όταν του έκανε ερωτήσεις. Έτσι έμαθα να μην ρωτάω. Αηδίαζε μαζί μου, όχι για κάποιες ταξίδια μου, αλλά επειδή φοβόμουν τις αστραπές των ουρανών και τις ξαφνικές καταιγίδες. Πολλές φορές με έκανε να νιώθω ότι ήμουνα η απογοήτευση της ζωής του. Πόσοι γονείς δεν καταρακώνουν την αυτοεκτίμηση των παιδιών τους, κάνοντάς τα με πολλούς τρόπους να νιώθουν ότι είναι η απογοήτευση της ζωής τους. Δεν θα επεκταθούν σε πολλούς άλλους επώνυμους ή ανώνυμους γονείς που με την επικόσιτη άστοχη συμπεριφορά τους τραυματίζουν ενίοτε ανεπανόρθωτα την αυτοεκτίμηση των παιδιών τους. Τα παραδείγματα δυστυχώς είναι πολλά. Θα κλείσουμε αυτή τη μνήμα στον σημαντικό ρόλο των γονιών για το χτίσιμο υγιούς αυτοεκτίμησης στα παιδιά τους, αναφέροντας επιγραμματικά 9 σημεία με τα οποία μπορούν οι γονείς να ενισχύσουν την αυτοεκτίμηση των παιδιών τους. Πρώτον, εστιάζουμε στις δυνατότητες και όχι στις αδυναμίες του παιδιού. Δεύτερον, επικοινωνούμε με ειλικρίνεια, ενδιαφέρον και σεβασμό, προσέχοντας πάντα και τα μη λεκτικά μηνύματα που στέλνουμε, όπως είναι οι εκφράσεις του προσώπου, οι στάσεις του σώματος κτλ. Τρίτον, προσαρμόζουμε τις προσδοκίες μας στις ικανότητές του. Οι πολύ υψηλές μπορεί να δημιουργήσουν άγχος στο παιδί, ενώ οι πολύ χαμηλές να το αποθαρρύνουν και να του δημιουργήσουν χαμηλή αυτοεκτίμηση. Δεν το συλλήγουμε για να γίνει αυτό που δεν καταφέραμε εμείς, αλλά το υποστηρίζουμε για να καταφέρει κάτι που το ίδιο επιθυμεί. 4. Αποφεύγουμε τις συγκρίσεις με άλλους. Ο καθένας είναι ξεχωριστή προσωπικότητα, με τις δικές του δυνατότητες και τα δικά του χαρίσματα. 5. Αποφεύγουμε τις ταμπέλες. Για παράδειγμα, άλλο είναι να πούμε «χτες τεμπέλεσες» και άλλο να γενικεύσουμε βάζοντας την ταμπέλα «είσαι τεμπέλατος». Οι χαρακτηρισμοί και οι ταμπέλες αποθαρρύνουν το παιδί και του δημιουργούν την πεποίθηση ότι δεν υπάρχουν περιθώρια για αλλαγή. 6.
Γινόμαστε πρότυπα υγιούς αυτοεκτίμησης προς μίμηση. Αν σεβόμαστε, αγαπάμε σωστά και εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας, αναγνωρίζοντας με ειλικρίνεια τα θετικά και αρνητικά στοιχεία μας, το παιδί μας θα μπορέσει πιο εύκολα να κάνει ακριβώς το ίδιο. 7. Διαχειριζόμαστε σωστά τις ενοχές. Εξηγούμε στο παιδί πως δεν είναι υπεύθυνο για όλα τα αρνητικά που του συμβαίνουν και ότι δεν πρέπει να παίρνει τα πάντα προσωπικά. Η σωστή όμως αίσθηση ενοχής για τα όντως λάθη του μαρτυρεί υγιή συνείδηση και η ένοχη συνείδηση αποφορτίζεται με την υγιή μετάνοια. 8. Δεν είμαστε υπερπροστατευτικοί. Δίνουμε τις ευκαιρίες στο παιδί να παίρνει πρωτοβουλίες και να δοκιμάσει νέες προκλήσεις και εμπειρίες. Του επιτρέπουμε να διαχειριστεί καταστάσεις που μπορεί και μόνο του, χωρίς να παρεμβαίνουμε συνεχώς. 9. Επιβραβεύουμε και την παραμικρή πρόοδο σε ρεαλιστικούς στόχους, τονίζοντας πόση αξία έχει το λίγο και κάθε μέρα. Όλα τα παραπάνω απαιτούν χρόνο και υπομονή για την επίτευξή τους, τόσο από εμάς όσο και από το παιδί. Οφείλουμε με κατανόηση και αγάπη να δώσουμε χρόνο στο παιδί, σεβόμενοι πάντα τα όρια του και την προσωπικότητά του. Ο Άγιος Γέροντας Σιλουανός ο Αθωνίτης γεύτηκε την ευλογία να έχει έναν πατέρα αγράμματο αλλά σοφότατο στο να ενισχύει την αυτοεκτίμηση του παιδιού του, ακόμα και όταν το έβλεπε να παρακτρέπεται. Ένα περιστατικό από το βίο του μιλάει μόνο του. Κάποια φορά, στα νιάτα του Σιμεών, έτσι τον έλεγαν πριν γίνει μοναχός, ξενύχτησε ασωτεύοντας. Την άλλη μέρα το πρωί, ο πατέρας του, ενώ εργαζόταν, του είπε σε ίδιο τόνο: «Πού ήσουν χθες, παιδί μου?» «Με πονούσε η καρδιά μου». Προσέχτε, δεν του είπε: «Πού ήσουν χθες, βρε παλιωανίτη? Τι είναι αυτά που κάνεις και με ξεφτιλίζεις?» Του είπε στοργικά: «Πού ήσουν χθες, παιδί μου? Με πονούσε η καρδιά μου». Με άλλα λόγια, ό,τι και να έκανες, δεν έχεις πέσει από την εκτίμησή σου. Είσαι παιδί μου, είσαι σπλάχνα μου και σε πονάω. Πονάω που εσύ δεν είσαι καλά και δεν περνάς καλά. Οι λίγοι αυτοί οι λόγοι του πατέρα εντυπώθηκαν βαθιά στην ψυχή του Σιμεών και αργότερα, το αναφέρει στις εγγραφές του, όταν του θυμόταν έλεγε και έγραφε: «Εγώ δεν έφτασα στα μέτρα του πατέρα μου. Εκείνος ήταν αγράμματος εντελώς, αλλά ήταν μπράβος και σοφός άνθρωπος. Να εγώ τέτοιον γέροντα ήθελα να έχω. Ποτέ δεν θύμωνε και ήταν πάντοτε μετρημένος και ήσυχος. Έψαχνε πάντα την κατάλληλη στιγμή για να μας κάνει κάποια παρατήρηση. Ποτέ δεν μας επέπειται σε ακατάλληλη στιγμή για να μην μας συνηθίσει». Επιμείναμε λίγο στο ρόλο των γονιών στο χτίσιμο της υγιούς αυτοεκτίμησης των παιδιών, γιατί το 91,9% στις περιπτώσεις χαμηλής αυτοεκτίμησης των ενηλίκων κρύβεται στο ιστορικό απόρριψης από τους γονείς στην παιδική ηλικία. Γι' αυτό είχε δίκιο ο πρώην αγνωστικιστής και μετέπειτα μεγάλος απολογητής του χριστιανισμού στον 20ο αιώνα, ο καθηγητής της μεσαιωνικής φιλολογίας στην Οξφόρδη και στο Κέμπριτζ, C.S. Lewis, όταν προλογίζοντας ένα έργο του George MacDonald, έγραφε: «Η υγιής πατρότητα πρέπει να είναι στον πυρήνα του σύμπαντος». Ο Σκοτσέζος σπουδαίος λογοτέχνης του 10ου αιώνα, George MacDonald, ήταν πάστορας και πατέρας 11 παιδιών, από τα οποία τα 6 έγιναν επίσης κληρικοί. Ανήκαν στον χώρο του καλβινισμού, αλλά ο συγκεκριμένος πάστορας, μελετώντας τους πατέρες της Ανατολής, πλησίασε πολύ στην ορθόδοξη παράδοση. Προλογίζοντας λοιπόν ένα έργο του MacDonald, ο Lewis γράφει γι' αυτό:
Η σχεδόν τέλεια σχέση με τον πατέρα του ήταν η ρίζα για την όλη τη σοφία του. Από τον ίδιο τον πατέρα του πρωτοέμαθε ότι η πατρότητα πρέπει να είναι στον πυρήνα του σύμπαντος. Η πατρότητα όμως πηγάζει από μια συζυγία. Και όσο πιο υγιής είναι η συζυγία, τόσο πιο υγιής είναι και η πατρότητα, φυσικά και η μητρότητα. Και είναι αυτονόητο ότι στο χτίσιμο μιας υγιούς συζυγίας, μιας υγιούς συντροφικότητας, παίζει τεράστιο ρόλο η ύπαρξη σωστής αυτοεκτίμησης και στους δύο συντρόφους. Ο μεγάλος Γέρμαν Τσέχος ποιητής Ράινερ Μαρία Ρίλκε λέει κάπου: για να δοθεί κανείς πρέπει πρώτα να είναι. Για να δοθεί κανείς πρώτα να είναι ο εαυτός του. Πρέπει να ξέρει τον εαυτό του, να ξέρει ποιος είναι, ποια είναι τα χαρίσματά του, ποιες είναι οι αδυναμίες του, ποια είναι τα όρια του. Πρέπει με δύο λόγια να έχει ζυγίσει και εκτιμήσει σωστά τον εαυτό του. Μόνο έτσι το άτομο μπορεί να αισθάνεται ασφάλεια για την αγάπη και την αποδοχή του συντρόφου του. Μόνο τότε μπορεί εύκολα να δεθεί συναισθηματικά μαζί του και να εξελίξουν μαζί τις σχέσεις τους σε υγιή συντροφικότητα και συζυγία, ώστε να φτάσει σε ένα επίπεδο ευτυχίας. Η αυτοεκτίμηση επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο το άτομο θα ερμηνεύσει τα συναισθήματα του συντρόφου με την ποιότητα της σχέσης και την ποιότητα της σχέσης. Δεν θα αναφερθούμε πολύ στις περιπτώσεις της υψηλής αυτοεκτίμησης, όπου παρατηρούνται υπερτροφικές συμπεριφορές που καταλήγουν αργά ή γρήγορα σε διάλυση της σχέσης. Εδώ πρέπει να πούμε ότι οι εκκλησιαστικές φράσεις, ο άντρας, κεφαλή της γυναίκας, η γυνή να φοβείται, δηλαδή να σέβεται τον άντρα, και τα παρόμοια, όταν ερμηνεύονται σωστά, δεν έχουν σκοπό να οδηγήσουν στην αυτοεκτίμηση του άντρα, σε υπεροψία και αυταρχική συμπεριφορά. Σωστά ερμηνευόμενες αυτές οι φράσεις έχουν σκοπό να τονίσουν τις υποχρεώσεις του άντρα που συνοψίζονται στη φράση. Να αγαπάς τη γυναίκα σου όπως ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία. Δηλαδή να είσαι έτοιμος να πεθάνεις από αγάπη για αυτή, όλα τα άλλα φυσικά είναι εκ του πονηρού. Θα εστιάσουμε λοιπόν στο τι συμβαίνει όταν υπάρχει χαμηλή αυτοεκτίμηση και πόσο αυτό επηρεάζει τη σχέση. Τα άτομα με χαμηλή αυτοεκτίμηση συχνά αποστασιοποιούνται προκειμένου να προστατευτούν από την ενδεχόμενη απόρριψη και υποτιμούν συνεχώς την αγάπη του συντρόφου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ασκούν συχνά συγκεκριμένες συμπεριφορές πριν και κατά τη διάρκεια της σχέσης. Ποιες είναι αυτές οι νοσηρές συμπεριφορές? Με τη βοήθεια του ψυχολόγου μπορούμε να τις κατηγοριοποιήσουμε σε 6. Πρώτον, τεστάρει υπερβολικά. Το άτομο με χαμηλή αυτοεκτίμηση αμφισβητεί συνέχεια την αγάπη του συντρόφου. Τεστάρει τα συναισθήματά του για να δει αν ισχύουν ή όχι. Πολλές φορές σαμποτάρει τη σχέση γιατί πιστεύει ότι ο άλλος θα τον εγκαταλείψει έτσι και αλλιώς. Το τέλος κάθε σχέσης του επιτρέπει να πει στον εαυτό του: είδες, στο είπα, κανείς δεν σε θέλει. Δεν βλέπει τα δικά του λάθη και δεν μαθαίνει από τη σχέση μετά το τέλος της. Δεύτερον, εμποδίζει το ξεκίνημα σχέσης. Αυτό συνήθως συμβαίνει αν οι γονείς του ατόμου έχουν ζήσει ένα οδυνηρό περιστίκιο ή το ίδιο το άτομο έχει ζήσει μια ερωτική ιστορία με κακή κατάληξη. Τότε είναι πολύ δύσκολο να εμπιστευτεί ένα νέο σύντροφο. Εμποδίζει τον εαυτό του από το να ερωτευτεί και να τον ερωτευτούν, φοβάται μήπως παραδοθεί και πληγωθεί ξανά, με αποτέλεσμα να φεύγει από τη σχέση πριν εγκαταλειφθεί ή να εμποδίζει το ξεκίνημά της. Τρίτον, η αναζήτηση συντρόφου γίνεται αιμονή. Όταν το άτομο δεν αισθάνεται ότι μπορεί να αγαπηθεί, νιώθει ότι θα πρέπει να προσπαθήσει πολύ ώστε να έχει κάποιο σύντροφο δίπλα του. Αυτό μπορεί να κάνει το άτομο αιμονικό και να καταναλώνει τεράστια ενέργεια στο αντικείμενο του πόθου. Όταν η σχέση δεν αναπτύσσεται όπως θα ήθελε, το εκλαμβάνει σαν στοιχείο ότι θα πρέπει να προσπαθήσει ακόμα περισσότερο, εισπράττοντας απανωτές απογοητεύσεις με τραγικά ενίοτε αποτελέσματα.
ψάχνει την ανασφάλεια. Λόγω του ότι είναι μαθημένος σε καταστάσεις που του δημιουργούν χαμηλή αυτοεκτίμηση, όπως να τον εγκαταλείψουν ή να τον απατήσουν, επιλέγει σχέσεις που θα τον κάνουν να αισθανθεί το ίδιο αρνητικό συναίσθημα. Ή ακόμη, κι αν η σχέση είναι ασφαλής, προσπαθεί να δημιουργήσει ο ίδιος αυτό το συναίσθημα. Αν η σχέση γίνει πάλι ασφαλής, το άτομο χάνει το ενδιαφέρον του και φεύγει από τη σχέση. Το άτομο είναι τόσο συνηθισμένο στο να πρέπει να δουλεύει σκληρά για μια ανασφαλή σχέση, που μόνο αυτός ο τύπος σχέσης τον έλκει. Πέμπτο, κάνει εκπτώσεις και συμβιβάζεται. Το άτομο μπορεί να συμβιβάσει τη συμπεριφορά του και την ευτυχία του επειδή αισθάνεται τυχερό που βρήκε έστω και ένα άτομο που να θέλει να είναι μαζί του. Έκτο και τελευταίο, φοβάται την οικειότητα. Η οικειότητα και η σύνδεση είναι στοιχεία της σχέσης που τρομάζουν το άτομο με χαμηλή αυτοεκτίμηση. Η αυθεντική σύνδεση τον φοβίζει, καθώς αισθάνεται ότι είναι κάτι ξένο και ψεύτικο, αντί να επιτρέπει αυτή την ένωση, το άτομο κάνει πίσω και γίνεται πιο απόμακρο. Είδαμε τις παρενέργειες της χαμηλής αυτοεκτίμησης και τα εμπόδια που δημιουργεί στην ανάπτυξη μιας υγιούς συντροφικότητας, μιας υγιούς συζυγίας. Με άλλα λόγια, είδαμε πώς μπορεί η χαμηλή αυτοεκτίμηση να τορπιλήσει τη δημιουργία μιας σωστής οικογένειας. Εδώ μπαίνω στον πειρασμό να σας αναφέρω μια, νομίζω, ενδιαφέρουσα σύγχρονη ιστορία ενός Γάλλου πρώην αθεϊστή, του Ζουλιέν Πιγιόν, που όχι μόνο είναι χριστιανός και θεολόγος και απολογητής του χριστιανισμού, και η αιτία της καταστροφής του ήταν μία ερωτική του περιπέτεια. Ο Πιγιόν είχε μια υψηλή θέση σε εταιρεία πληροφορικής, έχοντας κάνει πολύ καλές σπουδές στα μαθηματικά, στη φυσική και στους υπολογιστές. Είναι πολύ καλός πιανίστας, άριστος παίκτης του βόλεϊ, αφού έπαιζε για χρόνια στην εθνική ομάδα της Γαλλίας. Έτσι, όπως ήταν φυσικό, είχε και έχει μια αρκετή υψηλή αυτοεκτίμηση. Προέρχεται από μια καθολική οικογένεια, αλλά που από πολύ νωρίς η θρησκευτικότητα των γονιών του δεν του έλεγε τίποτε. Κατέληξε λοιπόν στο συμπέρασμα ότι η πίστη είναι για τους ηλίθιους και ότι ένας έξυπνος και γενικά χαρισματικός άνθρωπος δεν μπορεί να πιστεύει σε Θεό, αφού προφανώς είναι ο ίδιος Θεός του εαυτού του. Παρόμοια, λόγω της νοσηρά υψηλής του αυτοεκτίμησης, είχε καταλήξει να βλέπει τις γυναίκες ως κάτι αναλώσιμο. Κάποτε όμως, σε διακοπές του στην Καραϊβική, γνώρισε μια επίσης πολύ μορφωμένη και χαρισματική Αμερικανίδα, η οποία ταρακούνησε τις υπεροπτικές του αυτοεκτιμήσεις. Και στο θέμα της πίστης, του είπε ότι είναι συνειδητή χριστιανή, και στο θέμα της συντροφικότητας, του έδειξε ότι δεν είναι αναλώσιμη και ότι έχει τη δική της υγιή αυτοεκτίμηση και τον δικό της υγιή αυτοσεβασμό. Ο Πιγιόν έπεσε από τα σύννεφα, δηλαδή προσγειώθηκε ανομάλως. Αλλά επειδή την είχε ερωτευτεί, άρχισε σοβαρά να αναθεωρεί τις προαναφερθείς υπερβολικές αυτοεκτιμήσεις. Γυρίζοντας στη Γαλλία, άρχισε να διαβάζει τη βίβλο και να πηγαίνει εκκλησία, όπου ένας καλός χριστιανός τον βοήθησε να βρει την πίστη του. Το σημαντικό είναι ότι πηγαίνοντας στη Νέα Υόρκη για να βρει την Αμερικανίδα, έστω και αν διαπίστωσαν ότι ο ένας δεν είναι για τον άλλον, συνέχισε τις θεολογικές του σπουδές και αναδείχθηκε σε έναν πολύ αξιόλογο χριστιανό διανόμενο και σύγχρονο απολογητή του χριστιανισμού. Το βιβλίο του, «Η εξομολογήση ενός Γάλλου αθεϊστή», έχει κάνει επανειλημμένες εκδόσεις. Αξιόλογα είναι και πολλά άλλα βιβλία του. Τώρα είναι παντρεμένος και έχει 2 παιδιά.
αφέλη της σωστής αυτοεκτίμησης. Πρώτον, λιγότερες αμφιβολίες και αμφισβήτηση. Όταν με εκτιμώ, αντλώ ικανοποίηση από τις δεξιότητές μου και οτιδήποτε καταφέρω και οτιδήποτε το αισθάνομαι ότι καταφέρω με τη χάρη του Θεού. Έτσι η ζωή μου γίνεται ευκολότερη, καθώς μπορώ να υποδεχθώ την κάθε εμπειρία έχοντας εμπιστοσύνη στις δυνατότητες που ο Θεός μου έχει δώσει. Δεύτερο, ενδοπροσωπική πηγή στήριξης. Κατά τη διάρκεια της ζωής μας, είναι πιθανό τα πράγματα να μην πάνε όπως επιθυμούμε ή όπως τα είχαμε προγραμματίσει. Η σωστή αυτοεκτίμηση μας επιτρέπει να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες και τη ματέωση χωρίς να χάνουμε την πίστη μας ή να νιώθουμε άσχημα για τον εαυτό μας. Τρίτον, μοχλός προσωπικής ανάπτυξης. Η σωστή αυτοεκτίμηση μας επιτρέπει να παίρνουμε ρίσκα και να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις. Και η διαδικασία αυτή είναι αναπόσπαστα συνδεδεμένη με τη μάθηση και την προσωπική ανάπτυξη. Τέταρτο, προϋπόθεση για υγιείς σχέσεις. Η αυτοεκτίμηση μας επιτρέπει να νιώθουμε καλά για τον εαυτό μας και συνεπώς να επιλέγουμε και να συνάπτουμε υγιείς διαπροσωπικές σχέσεις. Το να είμαστε σε μια υγιή σχέση προϋποθέτει το να μας εκτιμούμε, να μας εκτιμούν και να αναμένουμε ότι οι άλλοι θα γνωρίζουν ότι οφείλουν να μας συμπεριφέρονται με σεβασμό, ευαισθησία και αξιοπρέπεια. Τελειώνω μια όμορφη ιστορία από τη ζωή του Ρίλκε. Κάνοντας περίπου μια μέρα στην πόλη Βαλμόν της Ελβετίας, συνοδεία ενός φίλου του, καλού, ο γνωστός μεγάλος γερμανοτσέχος ποιητής Ράινερ Μαρία Ρίλκε, 1875-1926, ευρισκόμενος σχεδόν στην τελευταία φάση της ζωής του, πάσχοντας από λευκαιμία, από την οποία τελικώς και πέθανε, συνάντησε μια γεριά γυναίκα που ζητούσε ευγνωμοσύνη. «Δώστε μου κάτι για να μπορέσω να αγοράσω το ψωμί μου», του είπε. Ο Ρίλκε, περπατώντας, κρατούσε στα χέρια του ένα όμορφο τρεντάφυλλο και το απολάμβανε, παίζοντάς το στα δάχτυλά του. Αυτονόητα έκανε την κίνηση της προσφοράς αυτού του όμορφου πουλιού σε εκείνη τη γυναίκα. «Ορίστε, κυρία, είναι για εσάς», της είπε. Δεν σου ζήτησε λουλούδια, κράβαξε εκνευρισμένος για τη χειρονομία του φίλου του συνοδός φίλος του Ρίλκε. «Να φάει, ψωμί δεν έχει. Τι να το κάνει το λουλούδι σου?» Και τότε τον διέκοψε διαμαρτυρόμενη εκείνη η γεριά κυρία, λέγοντάς του: «Όχι, κύριε, κάνετε λάθος. Μην βρίζετε το φίλο σας. Κάνετε λάθος. Ο φίλος σας μου έκανε πολύ μεγαλύτερο καλό από το να μου έδινε ένα νόμισμα για το ψωμί μου. Με είδε και με αξιολόγησε όχι σαν ένα άδειο στομάχι, αλλά σαν ένα πρόσωπο. Μου έδωσε λόγο να υπάρχω για πολλές ημέρες. Το ψωμί θα με συντηρούσε μόνο για μια-δυο μέρες». Λοιπόν, συμπέρασμα. Το μεγαλύτερο δώρο που μπορούμε να κάνουμε σε εμάς, τους ίδιους, πρώτα, στους ανθρώπους μας και στην κοινωνία γενικότερα, είναι να είμαστε η φωτεινότερη εκδοχή του εαυτού μας και να τιμάμε τη μοναδικότητά μας. Αμήν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Πατέρα Αγαθάγγελο. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, πολύ ευχαρίστως. Ναι. Το Κυρίο. Την ευλογία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ομιλία σας. Με όλο το σεβασμό θα ήθελα λίγο να ρωτήσω. Η αυτοεκτίμηση, η αυτοβελτίωση μας αναφέρει
αναφέρατε, γενικά ό,τι μας αναφέρατε για τους ψυχολόγους, οι αρχές της ψυχολογίας αντίκειται στις αρχές του χριστιανισμού. Ο χριστιανισμός μας λέει ότι τα πάντα είναι αποτίθεται στον Κύριο. Οι ψυχολόγοι μας λένε τα πάντα βγαίνει μέσα που βγάζουν από τον εαυτό μας. Επίσης, όλους αυτούς που μας αναφέρετε, εκτός από τον Άγιο Σιλουανό, τον Αθωνίτη, όλοι είναι αιρετικοί παπικοί, άθεοι όπως ο Φρας Κάφκα και καλβινιστέ. Εγώ αύριο γιορτάζομαι την αναπομειδή του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, που είπε εγώ μητέρα, εγώ πατέρας, εγώ αδελφός, εγώ τα πάντα. Αυτογνωσία το καταλαβαίνω ότι πρέπει να έχουμε για να ελέγχουμε τα πάθη μας. Αλλά αυτοεκτίμηση, εγώ δεν μπορώ να την καταλάβω μέσα στη χριστιανική μας πίστη, την ορθόδοξη, η χριστιανική πίστη που πηγάζει την κρατικότητα του Θεού. Η ψυχολογία, θεωρώ ότι οι ψυχολόγοι έχουν εντελώς άλλες αρχές από τον χριστιανισμό. Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να απαντήσετε πατέρα. Όχι. Ωραία. Ένα να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Ξέρετε, όλα η επιστήμη, όλες οι επιστήμες είναι δώρα του Θεού. Όλα. Εγώ έχω σπουδάσει φυσικός, όπως και από τη μαγεία που έζησα στα χρόνια του Λυκείου για την αρμονία της φύσης. Και ένας ψυχολόγος σωστός, μελετώντας τις δομές του ψυχικού κόσμου, πραγματικά υπηρετείται πόσο σωστά τα έχει βάλει ο Θεός και πώς λειτουργούν και μπορεί να βοηθήσει. Αυτό ξεκινάμε από αυτή την αρχή. Δεν έχουμε διαβολικές επιστήμες. Προσέξτε αυτό. Αυτή τη στιγμή θεωρούμε τις αρχές της φυσικής και τις κοιτάμε, τους νόμους της φύσης και λέμε Θεέ μου, τι έχεις φτιάξει, τι μεγαλείο έχεις φτιάξει, τι αρμονικά πράγματα, τους γαλαξίες να λειτουργούν. Δύο πράγματα. Έλεγε στα παιδιά προχθές που πέτυχε, μου λέω, ξέρετε, όταν πέφτουν κεραυνοί, γίνεται ένα μεγάλο καλό. Καλό, ναι, λέω. Μετατρέπουν το οξυγόνο, το οξυγόνο ιδίω σε ατομικό και γίνεται το όζο και χτίζεται αυτή η προστασία γύρω από τη φύση, γύρω από την γη και προστατεύει την ανθρώπινη φύση από την υπεριόδη επικίνδυνη ηλιακή ακτινοβολία. Όλα αυτά, αυτοί που τα διατύπωσαν, δεν ήταν ορθόδοξοι. Ξεχωρίστε τα δώρα του Θεού από τους ανθρώπους. Εντάξει. Ποτέ ένας σωστός επιστήμονας ψυχολόγος, έχουν πάρα πολλές σχολές, σήμερα ιδίως, το ξέρετε πολύ καλά, δεν αγγίζει τον αξιακό άξονα που στηρίζει έναν άνθρωπο. Παλιότερα το κάνουμε. Αλλιώς θα καταρρεύσουν ο άνθρωπος. Και ξέρετε, όλα που τα διαβάζουν, όλα, σήμερα πώς το λένε, οι μεγάλοι επιστήμονες της ψυχολογίας γυρνάνε πού, στο Ευαγγέλιο, τα συμπληρώνουν. Εγώ αυτά θα πω. Ναι. Μπορεί να υπάρξει αυτοεκτίμηση. Μπορεί να υπάρξει αυτοεκτίμηση χωρίς να έχει προηγηθεί αυτοσυνειδησία. Ο Σωκράτης που θεωρείται ο πρώτος προ-Χριστού χριστιανός ανήκωσε όλη του τη ζωή στο να γνωρίσει τον εαυτό του, στο γνώθις αυτό. Εμείς σήμερα ένα παιδάκι των 10-12 χρόνων πότε πρόλαβε να γνωρίσει τον εαυτό του και του δίνουμε το δικαίωμα να αλλάξει φίλο. Ο δε Νίτσε, ο Γερμανός φιλόσοφος, έλεγε γνώρισα καλύτερα και περισσότερη ψυχολογία διαβάζοντας το Ντοστογεύσκι, τον μεγάλο Ρώσο συγγραφέα, παρά επιστημονικά βιβλία της ψυχολογίας. Έτσι. Θα είναι κρίμα να φύγουμε λίγο από το θέμα μας. Ξέρετε,
Έχω αξία γιατί έχει χύσει το αίμα του κάποιο ο Θεός για μένα. Έχω αξία γιατί είμαι κατ' εικόνα του. Έχω μέσα, είμαι γεμάτος από τα χαρίσματά του. Είδατε τι περνάμε εμείς. Επειδή μας έχει φτιάξει κατ' εικόνα του, μπήκε μετά η έξοδό μας από τον παράδεισο, έπαθε μια διαστροφή η ανθρώπινη φύση μας. Και ενώ γνωρίζουμε ότι θα πεθάνουμε, κανείς δεν το θέλει. Γιατί μας έφτιαξε σαν τον εαυτό του αιώνος. Αυτά είναι τα μεγάλα χαρίσματα. Γι' αυτό έχει αξία ο άνθρωπος τεράστια. Όταν τα μαθαίνει και τον βοηθάμε στην παιδική ηλικία να τα επεδώσει και τον ενθαρρύνουμε σιγά σιγά να τα αναπτύξει, έτσι χτίζεται. Αυτό που είπατε είναι ένα μπέρδεμα σημερινό που υπάρχει στην κοινωνία και φυσικά το πληρώνουν ποιοι? Οι αθώοι, τα παιδιά. Αυτό είναι. Πάτερ, αν μου επιτρέπετε όμως, οι ψυχολόγοι στα σχολεία έχουν το δικαίωμα να αλλάξει το παιδί φύλο από τα 14 με τη βοήθεια των ψυχολόγων που τώρα έχουν βάλει στα σχολεία. Αυτό έτσι είναι. Παλιά υπήρχαν πνευματικοί που πηγαίναν στα σχολεία. Τώρα τους βγάλαν τους πνευματικούς. Εντελώς. Τα σχολεία έχουν αλλάξει. Και μιλάνε συνέχεια για αυτοβελτίωση και για αυτοεκτίμηση. Ενώ αύριο για το κείμενο αυτό του Ιωάννη του Χρυσοστόμου που λέει εγώ αγγείλε, εγώ μητέρα, εγώ τα πάντα. Και αυτό τι έχετε να πείτε? Αυτό είναι το κείμενο που θα πρέπει να ενστερνιζόμαστε εμείς οι χριστιανοί Ορθόδοξοι. Όχι το Φρανς Κάφκα που ήταν δηλωμένος άνθρωπος και πολέμησε τους χριστιανούς. Συγγνώμη, τώρα με παρεξηγήσετε. Έτσι, θέλετε να δείτε, να αναφέρετε πράγματα που εγώ δεν είπα. Εγώ δεν είπα το Κάφκα αυτά. Είπα τι γράφει στο έργο που έγραψε τα γράμματα στον πατέρα του, έτσι, ένα εξομολογητικό γράμμα γιατί παίρνει από τον πατέρα του. Τι υπέφερε από τον πατέρα του. Έτσι, μην το μπερδεύουμε. Τι θέλω να πω, επειδή αυτοί είχαν το χάρισμα να μπορούν να γράφουν και να εξωτερικεύουν συναισθήματα, έχει αξία, κρατώντας ημερολόγιο, που τα αναφέρουν και είναι εύκολο να δεις τι περάσαν αυτοί. Έτσι, από πατέρες τύραννους. Αυτό αναφέρουν, όχι τίποτα άλλο. Τα άλλα δεν είναι δικά σας. Ναι. Συγκρούεται εύκολα στην αυτοεκτίμηση με την ταπείνωση και τον χριστιανισμό. Έχει σχέση με την ταπείνωση. Ναι. Να καταλάβουμε. Ναι, εδώ ωραία. Θέλω να ρωτήσω. Συγκρούεται η αυτοεκτίμηση που πρέπει κάθε άνθρωπος να έχει με την ταπείνωση κατά τη χριστιανική διδασκαλία? Ναι, ναι. Η ταπείνωση δεν είναι να λέω ότι είμαι εγώ ένα τίποτα. Έτσι είναι. Αντίθετα, η σωστή αυτοεκτίμηση είναι συναίσθηση των δώρων, των χαρισμάτων του Θεού που εγώ δυστυχώς δεν τα αξιοποίησα. Δεν αγάπησα τον εαυτό μου. Από τη μια μεριά βλέπει το μεγαλείο που έχω μέσα. Έτσι και από την άλλη μεριά την ανυπόγεια μου να ανταποκριθώ στο κάλεσμα που με έκανε ο Θεός και που εκεί μπορούσα που ήθελε να είναι. Αυτή είναι η υγιής ταπείνωση. Είδατε πώς το λέει ο Πασκάλ, ο μεγάλος αυτός φιλόσοφος που είναι έτσι, πέρασε μια κρίση αθλίας και μετά πίστεψε μετά από εμφάνιση του Θεού. Θυμάστε τι έλεγε. Ο άνθρωπος όσο ανακαλύπτει το μεγαλείο του, φαίνεται αμέσως το πόσο μικρός είναι. Και αντίθετα, όσο αισθάνεται τη μικρότητά του, φαίνεται το μεγαλείο του. Αυτή είναι η υγιής ταπείνωση. Αυτή τη βλέπουμε σε όλους τους Αγίους. Έτσι. Είναι έντονο αυτό. Πώς έλεγε ο Άγιος Ιησούς, συγχωρέστε με, χαριτωμένα. Αν δεν είχα τη χάρη του Θεού να με στηρίζει κάθε μέρα, θα γίνουμε κάπου στα καμπαρέ της Θεσσαλονίκης. Καταλαβαίνετε. Μια βαθιά αίσθηση ότι είναι ο Θεός μέσα του, τον αγαπάει, τον φροντίζει, έτσι, και κάθε μέρα είχε αυτή την ευγνωμοσύνη απέναντι του Θεού. Αν τη βγάλει κανείς τη χάρη του Θεού και αρχίσει να πιστεύει στις ικανότητες του, να φουσκώνει το εγώ του, τότε αρχίζει η καταρχήτα. Καταλάβατε. Τι κηρύττει το Ευαγγέλιο? Εάν σε
ρωτήσει κάποιος, ναι, άστην αυτοεκτίμηση που έχεις και γύρνα το δεξιό σου. Κοιτάξτε αυτό. Πού συμβιβάζονται τώρα αυτά, πού συναντιόνται και πού είναι η αυτοεκτίμηση, όχι η ταπείνωση αρρωστημένη. Ωραία ερώτηση. Εκεί στο Ευαγγέλιο, το πνεύμα του Ευαγγελίου είναι γύρνα και το άλλο. Μήπως φιλοτομηθεί ο άλλος και καταλάβει τι κάνει. Καταλάβατε. Όχι κανόνας. Εδώ βάλαμε όρια. Ο Χριστός πολλές φορές έβαζε όρια. Θυμάστε. Δεν είναι γενικός κανόνας. Είναι, ξέρετε, αυτό το λέμε στην πνευματική ζωή διάκριση. Διάκριση. Που είναι μια αρετή που τη βλέπουμε στην κλίμακα που είναι πιο πάνω από την αγάπη. Όταν πώς κανείς θα εφαρμόσει την κάθε αρετή, την κατάλληλη στιγμή και σε τι βαθμό. Ήθελα να σας ρωτήσω, η αυτοεκτίμηση και η αυτοπεποίθηση είναι η ίδια έννοια ή έχει διαφορά? Μοιάζουν περίπου. Ναι, ποια είναι η διαφορά τους? Και αν υπάρχουν διαφορές, ποιο είναι προτιμότερο να έχουν αυτοεκτίμηση ή αυτοπεποίθηση? Αν υπάρχουν διαφορές, τι είναι προτιμότερο να έχει κανείς, η υψηλή αυτοπεποίθηση, η εκτίμηση ή η αυτοεκτίμηση? Να ξεχωρίσουμε κάτι για να το απαντήσω. Ξέρετε, δεν σημαίνει ότι ποιος έχει αυξημένη αυτοεκτίμηση βάζει μια ταμπέλα και έτσι. Τι γίνεται σιγά σιγά, πώς καλλιεργείς ένα ταλέντο, πώς καλλιεργείς μερικές δεξιότητες και ξέρεις, εγώ τα καταφέρνω, εκεί τα καταφέρνω. Έτσι ακριβώς είναι και η αυτοεκτίμηση. Όταν όμως μιλάς σε έναν άλλο, αυτό δεν το μπορείς, αυτό δεν το αντέχεις, μετά το έχει πιστέψει. Καταλαβαίνετε. Αυτό είναι το άστημα. Φυσικά ξέρουμε ότι αν εγώ το χέρι μου πονάει, δεν θα μπορέσω να το σηκώσω. Αλλά ξέρω στην κανονική μου ότι το σηκώνω. Και ξέρω ότι αυτό το σηκώνω γιατί μου έδωσε ο Θεός την δύναμη και το σηκώνω. Και το μπορώ. Αυτή είναι η υγιής αυτοεκτίμηση. Καταλαβαίνετε. Περίπου μοιάζουν, δεν θέλω να πω στην τέτοια λεπτομέρεια έτσι, δεν είναι και έτοιμος να απαντήσω. Θα ήθελα να ρωτήσω για τους γονείς που είπατε στην αρχή, για τους γονείς που είπατε, στο κατά πόσο μπορούν να καταλαβαίνουν τα παιδιά τους, δηλαδή και να τους μιλάνε ωραία και τέτοια. Και πώς πρέπει να απαντάνε με έναν τρόπο. Αν οι γονείς δεν το έχουν αυτό, δηλαδή έτσι θα συνεχίζουν να το κάνουν πάντα και δεν θα βγουν στον κόπο να σκεφτούν ότι πώς πρέπει να σου απαντήσω καλύτερα και να το βελτιώσω. Δηλαδή, αυτοί οι γονείς δεν παίρνουν καν στον κόπο να βελτιωθούν. Και έχουν πάντα τον ίδιο χαρακτήρα, δεν αλλάζουν. Είδες, αν έφερα αυτά τα ακραία περιστατικά, μια και είναι γραμμένα, για να καταλάβετε τι νιώθουν αυτά τα παιδιά, σαν να έτσι που το έχουν αποτυπώσει σε ιδέα τους και είναι μεγάλες συγγραφές. Κοιτάξτε, είναι πολύ απλά. Σέβομαι τον εαυτό μου σιγά σιγά. Τον έχω γνωρίσει. Ξέρω ότι περνάει αυτός που πέρασα εγώ. Τον κατανοώ. Και πάμε. Το μυστικό είναι βήμα-βήμα, σιγά-σιγά. Έτσι. Θα ξεκινήσω όμως από μένα. Εκεί είναι η μεγάλη δουλειά. Γιατί θυμώνω, γιατί εκνευρίζω, γιατί υποτιμώ, γιατί παραφέρω. Κάτι πάει καλά. Δεν μου έκανε και τίποτα. Εγώ πρέπει να μπω στον κόπο να δω γιατί μου θυμώνω. Καταλάβατε. Ναι. Ναι, αλλά πρέπει.
Ξέρετε, εδώ τώρα μπαίνει η δουλειά που είπατε ενός ψυχολόγου που θα σε βοηθήσει. Γιατί παραφέρεσαι για αυτό το τόσο. Συγγνώμη, δεν είναι δουλειά του πνευματικού, το μυστήριο της εξομολόγησης. Να σας πω, παιδιά, να καταλάβετε. Έχουμε έναν άνθρωπο να καταλάβετε τη δουλειά του πνευματικού και τη δουλειά, το λειτουργήμα του πνευματικού και τη δουλειά του ψυχολόγου. Συγχωρέστε. Έχουμε έναν άνθρωπο που δεν μπορεί κανείς να μπει σε ένα σασέρι, δεν μπαίνει σε αεροπλάνο. Αυτό, όπως λένε οι ψυχολόγοι και το αναλύουν, κάτι έχει γίνει και στην παιδί. Τον είχαν φοβήσει εκεί σε κάποιο παιχνίδι και έβαλε μια φοβία. Αυτό ένας ειδικός θα τον πάρει, να αρχίσει να μιλάει, τα ξέρετε αυτά, να το ξαναμιλήσει, να το βγάλει, να το απομυθοποιήσει από μέσα του σιγά σιγά και να μπορέσει να βγει. Δεν μπορεί να μένει στον 12ο ώρα και να μετακομίσει τη σκαλιά. Κάποια στιγμή πρέπει να μπει στο σασέρι. Εκεί βοηθάει ο ψυχολόγος. Καταλάβατε. Τι κάνει ο πνευματικός. Ναι, και το αναφέρατε. Πέστε. Ο πνευματικός σιγά σιγά θα πάει αυτόν τον άνθρωπο που έρχεται εδώ στο παππού. Θα του μάθει να εμπιστεύεται. Θα το μάθει σιγά σιγά να κάνει ένα μικρό πνευματικό αγώνα. Θα το μάθει να χαίρεται, να αγαπάει σιγά σιγά με τη χάρη του Θεού. Βήμα βήμα. Να κάνει υπομονή. Να δει την αγάπη του Θεού, την παρουσία του Θεού κάθε μέρα στη ζωή του. Καταλαβαίνετε. Αλλά αν είχε ο Κοκομπίδης από τα παιδικά του χρόνια πάθει ένα τέτοιο, δεν μπορεί ο Παππούλης να το κάνει. Θέλει πιο ειδικά. Μια ειδικότητα. Αυτό δεν είναι του Παππούλη. Βέβαια, μέσα σιγά σιγά, καθώς ανοίγεται και όλα ανοίγεται, κάποια στιγμή μπορεί να πει ένας χαρισματικός πνευματικός και αυτό να το πει. Αλλά σήμερα μέσα από τις συνθήκες που μεγαλώνουν οι άνθρωποι, που είναι τόσο δύσκολες, που δεν υπάρχει αγάπη, υπάρχει αδιαφορία, έχουμε γεννήσει από ναύκησους, πού να βρεθεί άνθρωπος να ασχοληθεί μαζί. Και αναγκαστικά θέλει κάποιον να μιλήσει. Όπως μου έλεγε μια θυγατέρα που είναι ψυχολόγος, μου έλεγε πάντα, εγώ τους λέω το πλέον, όταν είσαι θυμωμένος και βρίζεις τον άντρα σου και τα παιδιά σου, εκείνη την ώρα δεν θα το κάνεις. Θα παίρνεις ένα τηλέφωνο. Το καταλάβετε. Είναι μια ανάγκη. Δεν έχουν πού να μιλήσουν. Τότε πληρώνεις για να μιλήσεις. Τι άλλο να πω. Αυτή είναι η δουλειά σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον πατέρα Αγαθόγγελο για όλο το θέμα το οποίο μας ανέπτυξε. Το ευχόμεθα και πρέπει να τελειώσουμε γιατί έχει και ταξίδι να επιστρέψει στο μοναστήρι και να μην έτσι θα σταλαιπωρήσουμε περισσότερο. Είναι αλήθεια ότι σήμερα οι περισσότεροι από εμάς είτε έχουμε λανθασμένη αυτοεκτίμηση, είτε δεν έχουμε και καν αυτοεκτίμηση. Καιρός λοιπόν είναι, σε σχέση μας, όπως είπε, με τον Θεό, να προσπαθήσουμε να ξέρουμε και να γνωρίσουμε ποιοι είμαστε, ποιες ικανότητες και ποια χαρίσματα μας έχει ο Θεός και πώς μπορούμε αυτά να τα αξιοποιήσουμε για το καλό και της ψυχής μας και της οικογένειας, αλλά και όλης της κοινωνίας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας τιμήσετε με την παρουσία. Ευχαριστώ και όλους. Να έχουμε την ευχή σας. Έτσι.